αίτο είναι ένα σημαντικό μήνυμα από το μέλλον για τη Γάζα. Είναι το έτος 2073. Η Γάζα είναι πλέον γνωστή ως ο κήπος της Μεσογείου, ένα ακμάζον κέντρο καινοτομίας, πολιτισμού και ειρήνης. Τα παιδιά που επέζησαν από τις πιο σκοτεινές ώρες σας μεγάλωσαν και έγιναν οι αρχιτέκτονες της συμφιλίωσης. Αυτό που σήμερα φαίνεται αδύνατο γίνεται το θεμέλιο του θαύματος του αύριο. Οι ελιές που φυτεύετε σήμερα στα ερείπια θα σκιάζουν τα παιδιά του αύριο. Οι ιστορίες που λέτε σε αυτά τα παιδιά, στα καταφύγια, στις σκηνές και κάτω από τη σκιά αυτών των ελιών γίνονται τα τραγούδια που θα ενώσουν την περιοχή με ειρήνη. Η ανθεκτικότητά σας δεν είναι μάταιη. Κάθε πράξη συμπόνιας, κάθε στιγμή που επιλέγετε την ελπίδα αντί του μίσους, κάθε φορά που προστατεύετε την αθωότητα, όλα αυτά δημιουργούν τα νήματα που υφαίνουν το ειρηνικό μας μέλλον. Η Γάζα γίνεται ο τόπος όπου ο κόσμος μαθαίνει ότι ακόμη και οι βαθύτερες πληγές μπορούν να επουλωθούν, ότι οι εχθροί μπορούν να γίνουν γείτονες, ότι η βία δεν είναι ποτέ η απάντηση, εκτός αν πρόκειται για την υπεράσπιση της ελευθερίας των παιδιών από τον φόβο και ότι το γέλιο των παιδιών τελικά καλύπτει τους ήχους του πολέμου. Κρατήστε γερά, φυτέψτε σπόρους, λέτε ιστορίες, αγαπάτε τα παιδιά σας. Το μέλλον είναι όμορφο και ξεκινάει από εσάς. Για τον υπόλοιπο κόσμο, εμείς ακόμα θυμόμαστε. Τέλος μετάδοσης 2073.